Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Εγώ δεν πεινάω, εντάξει. Μιλάω για εκείνους που υποστηρίζουν την καλή διατροφή, το fitness life, ενώ το βράδυ κυκλοφορούν πιο συχνά από κατσαρίδα στην κουζίνα. Εκείνους τους ψυχαναγκαστικούς τύπους που υπολογίζουν την κάθε θερμίδα που θα μπει μέσα στο σώμα τους. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις. Σε ρώτησα πριν παραγγείλω. Πεινάς? Deliverás! Μου λες όχι. Γι' αυτό κρύψε την τριενοπυρούνα σου, πιάσε ένα σφουγγαρίστη στα σάλιες από το πάτωμα και απόλαυσέ με να καταπροκτήσω αμάζητα πιτόγυρα σαν να μην υπάρχει αύριο. Νευριασμένο starter pack. Α, και τσακωθήκατε, Το συζητήσατε καθόλου? Α, μόνο στο Facebook. Α, του στείλες δηλαδή τελίτσες. Και χαμόγελο. Α, και like. Your mom. Καλά ρε μαλάκα, περιμένεις να καταλάβει. Και τώρα λογικά όλοι θα έχετε καταλάβει γιατί πράγμα θέλουμε να μιλήσουμε. Για αυτή την επική συζήτηση... Τι είσαι ρε μαλάκα? Έλα ρε μαλάκα, τίποτα. Τι τίποτα βρε μουνόπανο. Ρε μαλάκα, συγκέντρωσου και μιλά ξεκάθαρα. Αλλιώς εσύ έχω φίλο. Βεσέ Στόλκερ. Λοιπόν, πείτε μου. Τι τρέχει με εσάς? Τι βίτσια είναι αυτά? Μεγάλε, έχουμε φάει φασόλια. Όταν κατουράω μπορώ να σβήσω φωτιά στον Παρνασσό. Άσε με να κάνω τη δουλειά μου. Σε φαντάζομαι να κρυφοκοιτάς από την κλειδαρότρυπα, να βεντουζώνεις το αυτί σου στην πόρτα, αναμένοντας εκείνο τον ήχο της παραγνής. Και ποιος ξέρει τι άλλο θα κάνεις. Μίλω ρε μαλάκα, σ' ακούω. Σου μιλάω στην καφετέρια. Ναι ρε μαλάκα, σ' ακούω, μίλα μου, ναι. Σου μιλάω στο σπίτι. Ναι. Τι έλεγες? Ναι ρε μαλάκα, σ' άκουγα. Έλα ρε μαλάκα, μην κάνεις έτσι τώρα. Like. What the fuck? Μαλάκα, τελειώνεις? Ναι. Κι άλλο like. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. Για αυτό θα σου μιλάω, δώσ' μου λίγη σημασία, προτού... Σε γαμίσω. Με κοιτάς, ήλιο βασίλεμα, στα μάτια σου φωτιά. Πουτανάκι. Ναι μωράκι μου. Ναι, μετά θα βγούμε. Πάλι ζηλεύεις ρε γαμώτο. Ρε μαλάκα, έχουμε γύρισμα. Πού θα πάμε? Α ναι, δεν το ξέρα. Ρε μαλάκα, έχουμε γύρισμα. Μη γαμιώσαι βρε μαλάκα. Υπεύτουλες. Αγαπητοί γηπαετοί και φορτωτές, κοιτάξτε, αναγνωρίζω ότι έχετε φυσικές ανάγκες και ότι θέλετε να κάνετε παιχνίδι. Αλλά ας ξεκινήσουμε με τη γνωστή τεχνική της τραμπάλας. Δηλαδή δεν είναι γοροκάγκουρα. Σε κέρασα πριν από 4 δεύτερα ζεστή χιλόπιτα από τα χεράκια μου. Και πας και την πέφτεις στη φίλη μου. Στη φίλη μου! Τόσες κοπέλες στο κλαμπ! Στη φίλη μου! Είναι δυνατόν! Στη φίλη μου. A few moments later. Εσύ και τα μικρόβια έχετε ένα κοινό. Κολλάτε όπου βρείτε. Επίσης τα χεράκια. Πριν βρεθείτε στην ουρά του Ίκα με επίδομα κουλού, μαζέψτε τα! Τρίτον, τα μηνύματα. Εσύ που στέλνεις μηνύματα 24/7, στέλνεις ένα, δεν απαντώ. Στέλνεις 2, δεν απαντώ. Τι ακριβώς δεν καταλαβαίνεις? Ότι κάνεις μονόλογο και θες ψυχίατρο, ή ότι φοβάμαι να πετάξω τα σκουπίδια μου πετέχτες από τον κάδο σαν τη γάτα? Ηρέμησε, χαλάρωσε. Βγες και από τον κάδο και άσε μας ήσυχες. Ευχαριστώ.